Ready? Okay. Καλησπέρα, τι μου κάνετε, ελπίζω να είστε τέλεια, εγώ είμαι τέλεια. Λοιπόν, σε αυτό εδώ πέρα το βίντεο θα κάνουμε ένα βίντεο οργάνωσης. Είμαστε εδώ πέρα με νέα με διάθεση, με γυαλιά και καινούργια μαλλί. Λοιπόν, θα κάνουμε οργάνωση του γραφείου, θα το τακτοποιήσουμε τέλος πάντων για τη νέα σχολική χρονιά. Γιατί δυστυχώς, ενώ το είχα φτιάξει, με το να θέλω να φτιάξω τετράδια, θα σας πω μετά για τα τετράδια, το χάλασα, το έκανα σκατά, οπότε πρέπει να σκουπίσουμε, να το οργανώσουμε και καλύτερα το γραφείο, ξανά. Νομίζω ότι αν το ξεκινάω και το κάνω νωρίς, είναι βιασύνη, γιατί εγώ δεν μπορώ να το κρατήσω για πάνω από 2 μέρες. Ή έστω στις 2 μέρες αν είναι χαλασμένο. Οπότε βέβαια το φτιάχνω συνέχεια, δηλαδή με το τσαπατσούλα εδώ παραδέχομαι. Τέλος πάντων, πάμε να ξεκινήσουμε με αυτό εδώ πέρα το βίντεο. Ελπίζω να ανυπομονείτε. Ναι. Και αν βαριέμαι πρέπει να φτιάξω αυτό εδώ πέρα τα χούρι, γιατί δεν μπορώ να το έχω έτσι. Η θήκη είναι ξεκάθαρα καλύτερη. Έχω βάλει αυτά εδώ πέρα τα οργανωτικά, αυτό και αυτό. Και είναι πολύ πιο οργανωμένο και πιο τακτοποιημένο η βιβλιοθήκη μου. Οπότε ναι, χαίρομαι γι' αυτό. Γι' αυτό τα πήρα κιόλας. Γεια again! Τελειώσαμε το καθαρμα του γραφείου και τώρα πάμε να το δοκιμάσουμε. Finito! Ήρθε η ώρα να το δοκιμάσουμε. Θα το βάλουμε αυτό εδώ πέρα, το σουβέρ, εδώ μπροστά. Είναι έτσι. Και ναι, σας το είχα δείξει στο προηγούμενο βίντεο με το haul σχολικό. Μετά το βάλαμε εδώ. Είχα ήδη και αυτό εδώ πέρα και αυτό και αυτό που είναι το σέλος εδώ πέρα και αυτό εδώ πέρα το φωτιστικό και αυτό εδώ πέρα το φωτιστικό που το έχω για να φωτίζει στο βίντεο. Εδώ πέρα το σέλος το είχα τις τσάντες. Ναι. Οπότε ναι, αυτό είναι πάνω κάτω. Εγώ βλέπω το γραφείο είναι έτσι αυτή τη στιγμή. Το μόνο που πρέπει να φυλάξω είναι αυτό και εκείνο, αλλά κατά τα άλλα είναι έτοιμο, το έχω αδειάσει. Εδώ πέρα είναι έτσι. Είχε στο πρώτο και τετράδια του φροντιστηρίου, αλλά δεν το έχω βάλει, το έχω βάλει στη θέση του φροντιστηρίου. Και πάμε να δούμε το γραφείο μου. Λοιπόν, εδώ παίρνω το συρτάρι του γραφείου μου. Έχω πάλι εδώ πέρα διάφορα πράγματα. Μην τα βλέπετε έτσι. Έτσι είναι πάνω-πάνω. Πιο κάτω είναι πιο οργανωμένα. Απλά εντάξει, δεν μπορούσαν να φτιαχτούν τέλεια πάνω-πάνω. Και ναι. Αυτό ήταν λοιπόν το βιντεάκι. Αν θέλετε κάντε μου ένα like και ένα follow στο Instagram.
και αντίο!